Γεια σας παιδιά, Greek Gamer εδώ. Και παιδιά, σήμερα θα έρθει και ένας άλλος που το λένε Αρσένη. ναι, και ο αδερφός μου εδώ Αποστόλης. και εγώ Γιώργος. Λοιπόν παιδιά, σήμερα θα κάνουμε 99 όπως βλέπετε στα βιντεάκια που έχουμε κάνει. Θα πρέπει να παίξουμε 99 Χωρίς όπλα. χωρίς όπλα, χωρίς rifle, laser cannon, ray gun, revolver, το κομμένα όλα. Καταλάβατε. Και θα παίξουμε ένα και θα πρέπει να επιζήσουμε 30 μέρες. 30 μέρες. Πάμε. Δηλαδή εγώ τώρα που έχω το laser cannon θα πρέπει να το βγάλω. Θα βάλεις την αυτή. Και θα βάλω Η αυτή είναι πόσο καλή είναι. Όχι. θα βάλω αυτόν. Βασικά- να βάλω αυτό τώρα. Όλοι οι άλλοι έχουν τέτοιο. Πάμε. Κάτσε γρήγορα, έχω μια σπαρτική ερώτηση. Να βάλω αυτό, μια αυτή. Και αυτή αφού άλλος έχει revolver. Πάμε. Στο easy. Παιδιά, δεν είδατε κάτι, Ρε! Εντάξει, πάω να τα αλλάξω. Έλα, μπες τώρα, μπες. Έχεις δώρο 10 δεύτερο. Όταν βγήκε να έχω Είναι ο Αρσένης. Και πρέπει να επιζήσουμε 35 μέρα. Πάμε. Πάμε ρε παιδιά. Το κόλπο. Ελάτε παιδιά, έχω φέρει κάτι. Γιατί εγώ που σάκω το Άγιο Βασίλειο. Εγώ έχω 7 χώρα. Δεν κάνω πάλι βλακεία. Εγώ δεν κάνω πάλι βλακεία. Ναι, κοιτάξτε εδώ τι έχουμε φτιάξει ήδη. Τι. Ποιος δεν πήρε το κόουλ. Κανείς. Έλα, έχω φέρει και ξύλα. 67 Σιξέβεν. Επειδή θα έρθεις όλοι εκεί που πάω, θα πάω σε άλλο. Τι λες, εγώ δεν έρχομαι, δεν ξέρω καν που είσαι. Ο Δημήτρης μάλλον ξέρει. Παιδιά, ένα εξωτικό θέλει φτιάρι. Έχω. Ακολούθω. Μα πότε το πήρες! Ξέχασες αφού στο πλατό. Α, ναι. Πού είναι? Λοιπόν. Βοηθήστε! Εγώ τώρα δεν μπορώ. Γρηγόρη, πες μου, πού είναι το σωτικό? Εκεί που είναι η... Πού είναι δίπλα από το παιδί, που είναι η φάρμα, φάτρινη, που τι είναι αυτή. Παιδί. Πού? Α, να το. Μη με δει. Σκότωσέ τον. Εμένα πολεμάει. Κουτσάκ. Εγώ τον εγώ πρώτος. Άμα πετύχει laser κάνω, δεν το παίρνει κανείς. Αυτό ισχύει. Όντως. Ω, Gem Fragment. Ποιος θα είναι εκεί? Εγώ. Άμα πετύχει τα laser cannon, τι έτυχες? Τώρα εσύ. Άμα πετύχει κάτι καλό. Σαγαμπά! Βελάκια, άστα. Άστα, δεν Θεωρείται για πιάνονται τα βελάκια. Θεωρείται Πάμε. για όπλο. Φωτιά θα βάλουμε. Παιδιά, έχω μόνο 9 τέτοια, γιατί τα αγόρασα όλα τώρα. 9 diamond. Ναι, γιατί τα αγόρασα όλα. Α, καλά. Άμα βρείτε εξωτικό που έχει ή φτιάρι Έχω 9 diamond, ή τα τέτοια, παιδί, να με φωνάξετε. Άμα έχει σκάλα, μην με φωνάξετε, επειδή εγώ δεν έχω σκάλα. παιδιά, παιδί, έχω 9 diamond, παιδί. Έχεις 9. Δεν μιλάμε, είναι βίντεο. Παιδί, πήρα όλα τα δύο. Έχεις πάρει το laser cannon, ρε. Βάζω μια βενζίνη. 100. Εγώ για βίδες. Ή έχω για good giant sun. Ο Γρηγόρης, ποιος είναι ο ρόλος του κανονικά?
Παιδιά, ποιος βρήκε αυτό? Ποιο? Λογικά ο Πάνος. Ο Τσούσου. Τι χάλασες ρε. Μα. Λέω, Έχουμε και δύο. εγώ ψάχνω τώρα ξωτικά. Παιδιά, εγώ πώς θα σου συνεργαστεί τώρα το παιδί. Αφού δεν έχω τίποτα, δεν έχω laser, κάνω τίποτα. Ναι, όμως έχεις αυτό που είναι. Είναι αυτό να σου κάνει 2 hit και θα με πεθάνουν όλοι. Α, μπορώ όντως να πω, δεν ξέρεις τι θα τους κάνω τώρα. Γκάνζαρ κάτω. Κάνω γκάντζαρ, αλλά όχι μόνο αυτό γκάντζαρ. Εγώ τώρα θα παίρνω και βίδες και Έχω την πάνη άμα πεθάνει. Ναι. Δεν θα πεθάνεις. Που δεν θα πεθάνει. Πάντως μην βρίσκεται. Τι, Από πού είναι? Επειδή βίντεο είναι. Από εδώ. Έπηγαινε όλα αυτοί να βγουν. Παιδιά, έχω ξαναφρίσει σχεδόν όλο το χώρο. Α, όντως τότε εδώ πέρα είναι κάπου. Το βλέπεις, το βλέπεις. Όχι. Πού είναι τώρα? Παιδιά, Ναι, εδώ είναι. και θέλει κουντάκι. Εδώ είναι. Εγώ. Εγώ. Ο Δημήτρης το είπε πρώτος. Αλλά περιμένετε ένα λεπτό επειδή βρήκα μια βενζίνη. Και εγώ βρήκα. Κοιτάξτε τώρα εγώ τι θα σου κάνω. Και βρήκα ένα εξωτικό. Τι θέλει. Χάρη. Έχεις. Βοήθεια! Θα πεθάνω με ένα hit κιόλας. Σου παίξω γκάντζαρ. Δημήτρη, έλα προς τα μένα να σου φέρω το κουτάκι. Του σκότωσα! Ωραία, θα το αφήσω εκεί που σας από το πρώτο εξωτικό. Άμα δεν θυμάστε που είναι, Εγώ θυμάμαι γιατί ήμουνα, γιατί είμαι από δίπλα. εγώ πάνω στο άλλο εξωτικό που βρήκα. All flashlight. Ας έχουμε map, παιδί μου. Αλλά δεν είδα το πρώτο άλλο εξωτικό. Πού είναι. Άφησες τον κουντάξ. Ναι. Μέσα. Εγώ πήγαινε πάρω. Όχι εμείς. Κάτω. Θα το πάρω. Όντως το πάω. Το πήρα. Εγώ ανοίγω ένα... Τι πέτυχες? Δεν μπορώ να το πάρω. Όχι. Μπορώ να το πάρω ή όχι. Όχι, είναι όπλο ρε. Ποιο. Αυτά με τα κέντη. Α, όχι, ναι. Ράρι. Τζεμ. Ήθελε να πάμε στο χαρτί. Τζεμ. Έχουμε ήδη ένα στη φωτιά. Ωραία, εγώ παίρνω το... Να. Α, τώρα. Το χειρότερο. Τι. Παιδιά, τώρα είναι πιο δύσκολο από ό,τι περιμέναμε. Όντως, επειδή δεν μπορούμε να πάρουμε τα καλά πράγματά μας. Παιδιά, χιονόμπαλες μπορούμε. Όχι. Βασικά ναι. Εγώ πήρα. Αλλά όπλο μας ενόμπαλες όχι. Δεν το πήρα. Ναι, 4 λεπτά. Εγώ την έκανα. Και ενώνουμε το fragment. Ποιος το έδωσε? Δημήτρη, Τι. εσύ μαζεύεις βενζίνες. Όντως. Από πού δεν μαζεύεις εσύ βενζίνες? Εγώ πάω προς το Εμείς θα φτιάξουμε το W. Παιδιά, έχουμε 3 τέτοια να αλλάξουμε και το δέντρο. Ωραία. Παιδιά, να βρω 40 coins. Να φτιάξω και ένα σεφ. Σε Χρειάζομαι όχι. Θέλουμε για το κόμπας. Βρήκα dungeon πάνω το ξωτιδό. Παιδιά, πήγαινα τώρα προς το dungeon. Αλλά η βενζίνη μου κόψε την προσοχή. Ευχαριστούμε βενζίνη που μας βοήθησες. Και άλλη βενζίνη, έχουμε 46 φωτιά. Δεν με είδα. Πόσες βενζίνες έχουμε. 2. Βρήκε ο Πάνος. Έλα ρε φίλε, βρήκα ράιφλ. Έχω βενζίνη. Εγώ ράιφλ. Και το ράιφλ είναι τα καλύτερα όπλα. Τι λες ρε? Την Πάντα. ταρκούτα τη βγάζει 5 hit. Σιγά. Γιατί το shotgun 3.
Το shotgun 2. 2. Στο κεφάλι 2. Ρεβόλβερα μου. Είμαι στο σπίτι του Άγιου Βασίλη, στο Έλκυθρο. Με κυνηγά το κόλλο ελάφι. Γιατί πήρας φέρεις ράιφελ. Πήρας ράιφελ. Όχι! Φύγε. Εντάξει, μια χαρά, μια χαρά. Εγώ μπορώ να πάω από τον πάγο. Φώτισε τον αδερφό πάνω του. Σε κυνηγάω κι εγώ και ο Τάραντος. Έλα. Ρούτολφ. Παιδιά πεινάω. Είμαι σχεδόν στάρτινγκ. Κάνω το. Βρες, εγώ πάω παιδί. Πάνω ή τέτοια. Ναι. Το παιδί θα σε φωτιά. 74 φακέλια 5 λεπτά. Ωραία, βρείτε. Εσύ τότε τι κάνεις. Εγώ. Όχι. Ο Γρηγόρης τι κάνει. Απλά βρίσκει φαγητό. Γιατί πεινάω. Γιατί εγώ. Ένα στέλνει ice. Αυτό με το ρόλερ. Τα έχω εγώ. Έλα. Ποιος θα ρίξει. Ωραία τώρα. Εγώ Επειδή θα το το- ανοίξω τελευταίο. Είναι κι άλλος. Είναι 2 μαζί. Εγώ θα ρίξω αυτό το πρώτο γιατί το βρήκα πρώτος. Μετά εγώ. Αλλά βοηθήστε με λίγο, επειδή μπορεί να έρθουν μπλίκοι και να με σκοτώσουν. Έλα τώρα δεν έρχονται. Έχω γκουντάκι, παιδιά. Ωραία, εσείς πηγαίνετε εκεί και εγώ θα πάω στο καινούριο. Εμείς γιατί να το σώσουμε, δεν μπορούμε ρε. Τόσο σα. Τόσο σας. Να το, από εκεί. Α, τόσο σας. Εγώ θα πάρω αυτό. Και... Άμα είναι λέζερ. Έτσι το καλό σου που εδώ. Το ίδιο. What the... Όχι! Βοήθεια ρε! Μην ανησυχείς, έχει μπάντα ό,τι μου Κι εγώ. Α, δεν με βοηθάνε. Σωσό. Αλλά θα σποντάρεις πάνω στον πάγο. Πρόσεχε. Κάλτης, Τζέιμ. Καλό. Εγώ έτυχα το πράσινο. Πάνω το ήθελα. Πόρε πάνω. Πεινούσα. Και παιδιά, ξέρετε ποιο είναι το αστείο. Ο Δημήτρης πήγε. Ποιος το θέλει? Ποιος? Ψήτη χάρη. Άντε καλά, δώστε στον πόνο. Βασικά όχι, άστο. Θα το βρω με την άκρη του γκάνου. Πάρ' το πάνω, πάτε. Δεν το θέλω. Θα το Δεν βρω, θέλω σε σένα ρε πάνω. θα το βρω στην άκρη του Α, γκάνου. πολύ στρεσά. Εσύ τι πέτυχες? Εγώ το όπλο. Βοηθήστε με. Απλά τρέχα. Με είδαν. Πάω. Σταμπάτησα. Λέει Βασιλική. Βρήκα λαμπάντα, τα λένε δίπλα από δύο άλλα. Ερχόμαστε. Μην με δίνουν. Πού τα βρήκες στο μπάντατζ? Δεν έχω και μπάντα. Πού το βρήκες το μπάντατζ ρε? Έχω εγώ. Παιδιά, βρήκα το άλλο παιδί. Ποιο παιδί? Ναι. Το δεύτερο. Ναι, Πολύ έπατο. απλά δεν μπορώ να το ξεκλειδώσω επειδή θα με σκοτώσουν. Πού είσαι, έλα, εγώ μπορώ να το ξεκλειδώσω. Το είδες? Ναι. Εγώ δεν μπορώ πάντως να βαρέσω τώρα κάτι. Εγώ έχω obsidian hammer και τους έχει Έχω ψηδία χάμερ. 2.000. Έχω ψηδία χάμερ. Πόσες? Αρέ! Θα τα κάνω, Δημήτρη. Παιδιά, μην με σώσετε Γιατί? ακόμη. Παραλίγο να Με σώσετε το παιδί πρώτα. Ξέρετε τι θα κάνουμε? Αντιπερισπασμό. Δημήτρη, εσένα θα σκηνικάνω λύκη, θα μου δώσει τον μπάντατς και θα δώσω τον Γρηγόρη. Και μετά με βοηθάτε. Κάτσε. Βάλτε. Μπράβο. Σχεδόν κάναμε gem fragment.
Παιδιά, Πάρ' το πάντα. Ωραία. sorry παιδιά που πεθαίνω. Απλά με αυτό το class που έχω τι να το κάνω. Όντως. Είναι άχρηστο βλαμμένο. Για πολύ πεινάω φρέσκο. πρώτα πάνω. Φέρε φαγητό λίγο. Αφού δεν έχω κάτι να σκοτώσω. Μα σκοτώνει τον όλο Κουνέλια. Πάρε. Ωραία, 3-0 πάμε. Πάμε να σώσουμε τη γρεγάρα Όχι κολλάρα. ρε, περίμενε. Με προτιμάς κορίτσι. Έλα, Γεωργία. Τι λες. Γιατί πήρα η βούλβρα μου. Βασικά, άλλο Ρε, σκότωσε τους. Αφού δεν έχω όπλα. Όντως, αφού είναι μπλάντης. Ρε, Σταμάτησαν. Έρχομαι. σκότωστε τους Μπε. όλους. Πεινάω, θα φάω έναν λύκο. You're hungry. Και εγώ τι ήμουνα. Όλα λίγο. You starting. Φιλαράκια, ελάτε εδώ. Σας έχω κάτι πάρα πολύ καλό. Δεν έχουμε άλλο μπάντας. Μη βγες. Παιδιά, μου κολούσε, μου μπάγκαρε. Θα βρω εγώ μπάντας. Άμα δεν βρω ούτε ένα μπάντας, Δεν μπορώ με αυτό το class. τελειώνει με αυτό το βίντεο. Παιδιά, θα έχει part δύο. πάμε 20 μέρα. Παιδιά, παραλίγο να με δει μια αρκούδα. Βρήκα γκόλτος. Κι άλλη αρκούδα. Παιδιά, δεν μπορώ. Πρέπει να βρω τώρα κάτι πολύ καλό για να σκοτώσω τον λύκο. Κανόνες. Μπάντα. All barley. Βρήκα μια ιδέα για να φάω. Την καλύτερη θέα. Πάνω θα έρθεις να με βοηθήσεις. Ένα λεπτό επειδή πεινάω. Τατά. Δημήτρη, εγώ θέλω να ξερευνήσω. Βρήκα εξωτικό. Τι θέλει. Να σώσω τον Γκρέγκ. Και τι θα κάνουμε. Ωραία, μην ανησυχείς, μπορεί να είμαι μακριά, αλλά Άστον, τον έκανε. θα... Τζάμπα τώρα έφυγα και θα άζω εξωτικό. Πάμε μαζί. Ωραία, πάμε. Πάω να σώσω το εξωτικό. Πάμε πρώτα αυτόν. Α. Πάρα. Κοίτα. Βοήθεια. Βοήθεια. Πώς θα πάω στην Stroke αρχή. flashlight. Leatherboard. Πες το. Πόλεμο. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο γίνεται. Μου μπάκαρε. Ρε πάνω, γιατί πεθαίνεις. Ρε, εγώ ήμουνα εκεί πέρα. Γρηγόρη. Ήμουνα εκεί. Ωραία. Ήμουνα εκεί. Και μου μπάγκαρα και με έστειλε εδώ πέρα πάνω στο λύκο. Ναι, γιατί πέτυχα σπίαρ. Μπορείς να το πάρεις. Το ξέρω. Για σένα είναι. Τι, Δεν μπορώ να το πάρω γιατί έχω αυτό. άμα το πάρεις. Δεν μπορώ. Δεν σε αφήνει να το πάρεις έτσι κι Για αλλιώς. τον σκότωσα τον Να πόνο. το πάρω για σένα. Το. Ποιος με σώζει. Δεν έχουμε μπόντατς. Βρείτε. Αλλά θα βρω γιατί δεν θα βρω. Αλλά έχω 2 λύκους. Α. Τουλάχιστον δεν είναι αλφα. Αου. Από εκεί πέθανες. Μου είχε μπαγκάρει, ήμουν ένα hit. Ωραία.
Ωραία, δεν ακουμπά τους πάγους. Τι. Γιατί με λαχή του. Και θα γλιστρήσω. Πάρ' τον Μπάρλι. Μην πας στους πάγους. Strong flashlight. Είναι σαν το admin axe. Είναι σαν το admin flashlight, ρε. Το admin flashlight φωτίζει όλο το μέρος σου. Ναι. Είμαστε μόνο στην 8 μέρα. Ωραία, θα πάμε στην. Παιδιά, έχουμε 27 βίντεο. Γιατί δεν μιλάμε, αφού είναι βίντεο. Πάμε. Βάλτε το. Έπρεπε να το βάλω πάνω σε αυτόν. Πρόλαβες. Πινάω! Πρόλαβες να ριζώσεις το παιδί. Μπέμπε. Βάζε τα κάψιμα. Παιδιά, Τα κάψιμα. παιδιά. Σε ποια ενότητα είστε στη γλώσσα? Πες. Παιδιά, τώρα αυτοί μιλάνε για γλώσσες στο σχολείο, ενώ δεν έχουμε καν. Την τελευταία φορά, Καλά. όταν σταμάτησε το σχολείο, σε ποια ενότητα είχατε σταματήσει? Πρόταση. Την ενότητα εγώ στην ενότητα 38. Εγώ στην ενότητα 99. Σίγουρα. Εντάξει, στη 15. Ποιος βρήκε ράιφελ? Α, Εγώ. κατάλαβα. Λα. Στην 15 σταματήσαμε. Γκολ. Εμείς είμαστε στην Πες. 60. Δεν υπάρχει. Υπάρχει. Μήπως μιλάς εσύ για σελίδες τώρα? Ενότητα, ρε Δημήτρη, δεν ξέρεις τι σημαίνει. Έχω ξεχάσει. Άκα! Παιδιά, ο πιο κλασικός τρόπος για να βρεις μπάντατς. Βρες δώρα. Ναι, τώρα θα πάω να βρω ένα. Και έλεγες κατασμένα από. Άλλες. Κάτσε. Πάει επί 3. Νομίζω επί 4. Όχι, έχουμε ένα κρεβάτι και 2 παιδιά. Επί 3. 15, 19. Σε 3 μέρες τελειώσαμε το challenge. Ωραία. Θα πρέπει να μαζέψουμε τέτοιο. Δηλαδή, Ξύλα μαζέψουμε για το άλλο παιδί. σε 12, σε 11 λεπτά και 50 δεύτερα τελειώνουμε. Ναι. Άρα είσαι και μαθηματικά, ρε. Αφού κάθε μέρα και νύχτα είναι 7,5. 7 και 50. 7 και 50, ωραία. Και 7 και 50, 9. 14. 7 και 50. Κάτσε. 9. 7 και 7, 14. Δεκα- 16. 13. 13. Μου λέει στο να παίξουμε live. Όχι. Ακυρώστε το. Πρώτον, μετά θα κάνουμε κι άλλο challenge. Ρε, μαζέψτε τα ξύλα. Εγώ πώς θα πάω το ξύλο? Τον Δημήτρη. Ρε παιδιά, θα βρείτε πάντα. Εσύ εκεί θα μείνεις αντί για πάντα. Το βλέπεις αυτό? Ζωή. Τη ζωή μου. Πολύ. Είναι Τι πάρα έχεις? πολύ η ζωή. Θα κρυφθώ για το Άμα σπονάρεις λίγο. Όταν σπονάρει και λίγος. Ναι. Άμα είχες σκάλα και το έβαζες. Άμα είναι 2 λύκοι, θα πάνε πάνω στον ένα και πάνε στον άλλο. Ένα μπάντατ. Ή ένα μπέτσι και ένα από τα δύο, ρε. Με την μπάντατ. Ο Θεός ρεβάτσαν. Παιδιά λέει θρησκευτικά αυτός. Ξέρει Τον πολύ. παράσορακα. Τον μουζακίτη. παιδιά. Γιατί δεν έχουμε φτιάξει κομπάς. 5. Σε 2 μέρες δηλαδή τώρα που έφτιαξες το. παιδιά. Πες, σε ποια ενότητα είστε?
πρότασή σου. Πρώτη. Σε ρώτησε Δημήτρη. Όχι. Πρότασή θα πείτε. Πρόταση. Σαλατοσκαμάρι. Όχι. Τότε δεν θα πω. Σε ψάρι πάστα. Δεν θα μας κάνει. Έγινε μέρα. 16 λέει. 16 και σε ποιο τεύχος? Δεύτερο. Στη γλώσσα. Και εμείς δεύτερο. Εμείς κοντεύουμε στο γάμα τεύχος των εργασιών. Γιατί στα μαθηματικά στο χοντρό έχουμε πάει στο δεύτερο. Και εμείς. Στο λεπτό έχουμε πάει στο τρίτο. Το έχουμε τελειώσει το λεπτό. Και τη γάμα. Εγώ- Δεν υπάρχει. Άμα ξαναρχίσεις. Εσύ κάθεσαι ακόμα εκεί πέρα. Αλλά έχει γίνει μέρα. Σε παρακαλώ. Όχι πάλι. Όχι πάλι το ίδιο. Όχι. Θα Αλλά, στο παιδιά, κάνω εγώ. αυτό είναι χαμένο τώρα. Α, 2. Εγώ τα είχα. Παιδιά. Τι. Πρέπει να πεθάνει. Πρέπει να πεθάνει. Πέτανε. Να πεθάνω. Όχι. Προς την φωτιά πήγαινε. Κέικ. Πώς γίνεται με το κέικ? Βρήκα κι άλλα 2 δώρα. Πώς το είσαι. Κουτούλα. Έλα. Εμένα θα σώσει, Πάνταντ. Ναι! Εγώ μόνο μια φορά πέθανα. Γιατί εγώ. 2. Ο Γρηγόρης πέθανε 1 και 2. Πόντους. 16. Περιμένετε, θα βρω κι άλλα. Παιδιά, θα βρω κι άλλα. Μην αγχώνεστε, θα βρω κι άλλα. Και μετά πεθαίνει ο Γρηγόρης. Σου Μην δίνω αγχώνεστε, θα την βρω. κόλλα του Γκάντζαρ. Θα βρω όλα. Θα τα βρω. Πέθανε, παιδιά. Ο αδερφός μου. Ίσα πεντοβιστή. Ελάτε λοιπόν, παιδιά, ελάτε. Κι άλλο κέικ, όλο κέικ που γεμίσουμε. Επειδή πεινάς. Να σου πω κάτι. Κι άλλο κέικ. Να σου πω κάτι πάνω. Βιτζίνι. Κάτι πάνω. Ναι. Να σε κάνω κουνιά. Έχει. Κάτσε, έλα να Τι στο καλό ράιφελ σφαίρες, ρε. Πω. Ενώ εγώ, παιδιά, φανταστείτε, επειδή εγώ εδώ δουλεύω, αυτοί παίζουν. Βιτζίνι. Ρε βλάκτη. Σταμάτα. Κοιτάξτε το τσίρο πως κάνει στον μπάκλικον. Τζον. Σίγηνα. Ακούστηκε. Βρέσει ένα πάντα. Πρώτα εμένα πάντως. Και μετά θα βρεις. Μετά θα πάει από τα δώρα, γιατί έχω βρει πολλά δώρα. Έλα ρε πολλά. Παιδιά, μην παίζετε. Ρε, παιδιά, οι άλλοι φιλιούνται. Ψέματα λέει. Ψέματα λέει. Μα σώσε με πρώτα. Έλα, έρχομαι. Και θα πας στα δώρα. Έχεις βρει 1, 2, 3, 18 ζώα. 10. Τρέχω. Τρέχα στα Ο δώρα. Γκάντζαρ ξόδεψε Έχεις. 2.000 ευρώ για Dragon Gingerini. Το έδειξε στο βίντεο. Γεια. Γεια. Κορώνα του Γκάντζαρ. Δώσε. Πού είσαι? Ο Τάρατον. Έλα. Νταντάς. Σε έσωσα. Sorry. Εντάξει, έγινε. Μαμά. Εντάξει, πέρα. Πουπούλια. Παναθηναϊκός. Μουνάρας. Άμα έρθει ο Τάραντος μπροστά τα ψέμα. Μπροστά τα ψέμα. Του. Ρεβόλβερα. Του. Είπα πότε.
Να το! Μπήρα εκεί σκαλογή του. Σε ηλεκτρικό. Θα τον κολλήσω, τον κολλήσω. Έλα, εκεί πέρα. Πάντα, πάντα. Έλα, έρχεται η προστασία σου εδώ πέρα. Όχι, επειδή εγώ έχω το Χριστό, θα το πετύχω να ρωτήσω κάτι. Αυτά γρήγορα γιατί έχω παπύρους. Επειδή δεν ξέρω γιατί. Θέλω κέικ. Μόλις το είπα, Εγώ πεινάω, Θέλω οπότε μπάντα. bye bye. θέλω μπάντα. Τι βρήκες? Θα φωνάξω τον Τόνι. Ρε, πέρασε με τις μέρες. Δημήτρη! Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τελειώσαμε τις Κάντε μέρες. like, κάντε εγγραφή, κουδουνάκι, καπελάκι, για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και Σας γεια εδώ. σας.